Μη του οράν τα εμά πτέσματα και μη κατακρίνειν των αδελφών μου. Προσέχτε και εδώ το ρήμα. Πρώτα είπε μη μου δώσεις, μετά είπε χαρίσέ μου, τώρα λέει δώρισέ μου. Γιατί αυτό που σου ζητάω τώρα μόνο σαν δώρο δικό σου μπορώ να το επιτύχω. Ποιο? Να κοιτάω μόνο τα δικά μου λάθη. Εύκολο? Καθόλου. Πώς μπορείς να βλέπεις? Ποιο είναι το μάτι? Η Εκκλησία μας το είπε. Ο οφθαλμός του σώματος είναι ο νους, της ψυχής μας μάλλον. Και ο νους έχει έδρα την καρδία. Όταν η καρδία μας είναι καθαρή, τότε φωτίζεται από το Πνεύμα το Άγιο. Και τότε ο νους ορά, βλέπει τα πάντα. Αυτό το ξέρουμε καλά. Αυτό είχαν όλοι οι παλαιότεροι και οι σύγχρονοι Άγιοι Πατέρες. Πήγαινε στον πατέρα Πορφύριο, στον πατέρα Παΐσιο και πήγαινες για πρώτη φορά και σου έλεγε καλώς τον Γιώργο. Και εσύ κοιταζόσουνα. Ποιος του είπε το όνομά μου? Κάποτε μια νέα κοπέλα πήγε στον πατέρα Πορφύριο, αλλά επειδή τη βρήκανε στο δρόμο και την πήραν και φορούσε παντελόνια, ντράπηκε να μπει μέσα. Κανείς δεν του είπε ότι ξέρετε είναι και η κοπέλα αυτή έξω. Αφού μίλησε με τα 3 παιδιά που είχαν έρθει, τώρα που φεύγουν λέει πες παιδί μου και στη Δέσποινα να έρθει μέσα. Τα χάσαν αυτοί. Πάνε και της λένε Δέσποινα σε θέλει ο γέροντας. Ρε παιδιά δεν σας είπα να μην του πείτε τίποτα? Μα δεν του είπαμε εμείς τίποτα. Ούτε καν σας αναφέραμε. Αλλά την ώρα που φεύγουμε μας λέει πέστε και στη Δέσποινα να έρθει μέσα. Αυτή πήγε η καημένη διστακτική και ντροπιασμένη, αλλά της άνοιξε την καρδιά ο γέροντας. Καλά έκανες και έβαλες παντελόνι, σήμερα κάνει κρύο, της λέει. Έτσι λένε αυτοί που έχουν διάκριση και όχι αυτοί που είναι εγωιστικότατοι ηθικιστές, που είναι ικανοί να σκοτώσουν τον άλλον γιατί δεν μοιάζει με αυτούς. Οι πραγματικά ανήθικοι που δεν έχουν το ήθος του Θεού.